Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλή βραδιά. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι η θέση της γυναίκας στο αμερικάνικο όνειρο είναι να προσέχει τα παιδιά, να μαγειρεύει, να πλένει, να σιδερώνει, να λέει συνέχεια τον άντρα της γλυκέ μου. Αυτά όμως όχι εδώ. Στα στούντιο μία απόψε έχουμε μια προσωπικότητα η οποία ενασχολείται με αντροκρατούμενα πράγματα κατά κύριο λόγο και κάνει πάρα πολλούς να φαίνονται γατάκια. Γι' αυτό λοιπόν απόψε έχουμε καλέσει για ψηλή κουβέντα τη Χρύσα τη Ζερβού. Το μπαλάκι παρακαλώ. Κράτα το. Παρακαλώ, για να μην αγχώνεσαι. Είσαι επαγγελματίας, εγώ μεραστέχνης, θέλω να το κρατάς όμως. Καλό. Καταρχήν θέλεις να σε αναφέρω σαν ποδοσφαιρίστρια, σαν τραγουδίστρια, σαν δημοσιογράφο, σαν διαιτητή. Τα έχεις ψάξει όλα. Σαν τι? Όλα τα έχεις ψάξει. Έχεις πάει και στη διαιτησία. Σαν τι θες να σε αναφέρουμε εδώ πέρα? Δημοσιογράφος. Πώς συστήνεσαι? Συστήνεσαι. Σαν δημοσιογράφος. Ωραία, σαν δημοσιογράφος λοιπόν. Πόσα χρόνια ασχολείσαι με το ποδόσφαιρο? Όταν ήμουν μικρή. Από όταν ήσουν μικρή. Είσαι κοπέλα που ξεκίνησες γαλλικά, μπαλέτο, πιάνο και αυτά ή κατευθείαν? Ποτέ, τα συχαίνεσαι αυτά? Απλά δεν ήταν το στυλ μου. Αντράκι ήσου από μικρή? Ναι. Από τα Ζουνιανά? Το ναι, ο μπαμπάς μου. Εσύ? Εφόσον έχει καταγωγή ο μπαμπάς με τα Ζουνιανά. Έτσι όπως το πες, λέω, μπορείς να συστήνεσαι στο Ηράκλειο. Ωραία, από το Ηράκλειο λοιπόν. Ο πατέρας σου τι λέει για όλα αυτά? Ο πατέρας μου φταίει που ασχολείται με Ναι, ποδοσφαιριστής ήτανε? Δεν ήταν ποδοσφαιριστής, απλά έβλεπε συνέχεια μια συγκεκριμένη ομάδα και. Τι λέμε την ομάδα? Ποδόσφαιρο. Δεν νομίζω ότι είναι άξια λόγου, την έχει παίξει πάντως. Αυτή που παίζει σήμερα εκτός έδρας. Τι ωραία. Κερδίζουμε. Και λες, μπαμπά, θέλω να ξεκινήσω να παίζω μπαλά. Όχι, να πάω σε ομάδα. Ξεκίνησα να πηγαίνω τον αδερφό μου στο ποδόσφαιρο. Μεγαλύτερος ή μικρότερος? Ο αδερφός μου τον παίρνω 4 χρόνια. Άρα είναι μικρότερος. Κοίτα, ο αδερφός μου είναι 23, εγώ είμαι 25. Και εγώ με τον αδερφό μου είμαι 2 χρόνια μικρότερος. Αλλά εγώ είμαι 30 και αυτός είναι 28. Αυτό θα κοπεί, απλώς το έκανα για να νιώσει καλύτερα. Σε όλους έχω πει ότι είμαι 28, μην το. Πληροφορίες ψηλής κουβέντας λένε, το είπαμε και πριν, ότι έχεις τελειώσει σχολή διαιτησίας. Με έβαλα τη σχολή. Για ποιο λόγο το έκανες αυτό? Κοίτα, ήθελα να ασχοληθώ. Ζηλεύεις μήπως στη Γρήλου? Ποτέ. Ήμασταν και στον Αργοτέλη με τη Σοφία. Δεν έχει σημασία να παίζετε μπάλα μαζί. Οι ζήλες Όχι, δεν έχουν να ζηλεύω, κάνουν. γιατί δεν ασχολήθηκα. Με εμένα μου έκανε πάρα πολύ καλό στη δημοσιογραφία. Η διαιτησία. Το να γνωρίζω. Τους κανόνες. Ωραία. Θα ήθελα να μπορούσα να ασχοληθώ, αλλά ήξερα ότι δεν γίνεται. Γιατί είχα δελτίο ποδοσφαιριστή και γιατί ήμουν δημοσιογράφος. Οπότε ή θα παίζω, ή θα γράφω, ή θα είμαι διαιτητής. Και να είμαι διαιτητής και να παίζω και να γράφω ταυτόχρονα. Δεν γίνεται. Τι είναι το offside? Θες να σου δείξω εδώ? Μπορούμε να κάνουμε κοντινό? Παρακαλώ. Πες ότι αυτή εδώ είναι η μπάλα. Είναι Ωραία. λίγο πιο μεγάλη. Εδώ επιτίθεσαι. Εσύ είσαι με τα κόκκινα. Η αμυνόμενη είναι η κίτρινη. Εγώ θέλω τους κόκκινους. Η αμυνόμενη είναι η κόκκινη. Εδώ πέρα λοιπόν. Για πες μας. Αυτός εδώ παίκτης, αυτός εδώ συγκεκριμένα. Θα τον πω. Ο Ζήκος είναι αυτός. Δεν είναι Λόγω ο ΑΕΚ λέγω. δεν θέλω να ασχοληθώ. Ωραία. Θέλω να μου πεις ό,τι θέλεις εσύ. Αυτόν θα τον πω ο Ίσκο. Ο Ίσκο. Ο Ίσκο. Λέω τώρα. Θα βγάλει παλιά σε αυτόν. Στον Κριστιάνο. Λέμε τώρα. Στον Μπενζεμά. Τέλος πάντων. Στο Χέσε. Πριν πάει στην παρισιζουμένη. Θα έλεγα τώρα έναν άλλο παίκτη της Ρεάλ παλιό. Άστον τώρα αυτό. Δεν μπορώ Εντάξει. τώρα να Άστον. μιλήσω. Το Μουνίτης. Είχες το άκουσες αυτό, στη Λακορούνια. Κοίτα, όταν η Ρεάλ έδωσε το Μουνί της, εγώ έχω στενοχωρηθεί. Όλη η αριστερή πλευρά σκαλώνει στο Μουνίτης και γκολ. Για να μας καταλάβουν τα κορίτσια, με τσάντες κάντο. Ωραία, είσαστε στο Ζάρα. Θα κοπεί αυτό, δεν έχουμε χορηγό του Ζάρα. Αυτός Ο Ίσκο. δεν είναι. Πετάει την τσάντα στον Μπενζεμά. Αλλά δεν την έχει πάρει ακόμα. Ωραία. Αυτός εδώ. Έρχεται η τσάντα. Έρχεται έτσι. Και αυτός, ας πούμε τώρα ότι δεν είναι εδώ και είναι εδώ. Στην ίδια ευθεία. Στην ίδια ευθεία με τον αμυντικό. Ωραία. Παίρνει την μπάλα. Και παίρνει την μπάλα. Δεν είναι offside. Από τη στιγμή που έφυγε η μπάλα και ήταν στην ίδια ευθεία. Δεν είναι offside. Ωραία. Αν όμως τούτος εδώ Ήταν από μπροστά. παρανομήσει και είναι λίγο πιο μπροστά, Ναι. αν είναι το χέρι του πιο μπροστά, να ξέρεις που το μάθαμε στη σχολή, δεν είναι offside. Μόνο το χέρι. Μόνο το χέρι. Αν είναι το πόδι, ας πούμε, Είναι. γιατί με το πόδι παίζουν. Ωραία. Ωραία. Εκτός αν είναι ο Μαραντόνα. Ναι. Για τους ψαγμένους ήταν αυτό. Κατάλαβες. Κατάλαβα. Θες να το συνεχίσω να το Κατάλαβα, δεν έχει καταλάβει κανείς από όσους μας βλέπουν. Περαιτέρω, Πάμε. να το αναλύσω Ευχαριστούμε περαιτέρω. πάρα πολύ. Αυτό ήταν το offside λοιπόν. Τι θέση παίζει στην μπάλα, στο ποδόσφαιρο, sorry? Θετικός.
Επιθετικό, σκοράρεις. Προσπαθώ. Και αν δεν σκοράρω στο γήπεδο, σκοράρω. Εκτός γηπέδου. Σε έχουν καλέσει ποτέ σε αγώνα μεικτών ομάδων? Άντρες, γυναίκες, να παίξεις? Ναι, έχω παίξει. Έχεις παίξει και? Τι και. Βαράνε και τη μάνα τους, γιατί δεν μπορούν να δεχτούν ότι μια γυναίκα μπορεί να παίξει καλύτερο ποδόσφαιρο από αυτούς. Ευχαριστώ. Σε αυτό το σημείο θα περάσουμε να παίξουμε μια παρτίδα πόκερ Ναι. για να σε ψυχολογήσω κοιτώντας σε στα μάτια. Μπλοφάρω πάρα πολύ, να ξέρεις. Αυτό ήθελα να δω. Και είμαι πολύ καλή ηθοποιός. Και να είμαστε λοιπόν στην παρτίδα που σου υποσχέθηκα ότι θα παίξουμε. Μας είπες ότι ξέρεις πόκερ. Ξέρω πόκερ. Είσαι ελεύθερη. Ξέχασα να σε ρωτήσω πριν. Επόμενη ερώτηση. Θες να μιλάμε ενώ παίζουμε ή θες να συγκεντρωθείς? Δεν έχω πρόβλημα, σε κερδίσω όπως και να. Τι έχει? Σωστά το μέσα στη μαλάκα. Σωστά αυτά ήθελε. Εγώ έχω καλό φίλο πάντα, δεν ξέρεις. Τι κάνουμε ρε μαλάκα, τι έχουμε γίνει? Μιλάω. Μίλα να δούμε τι άλλο έχεις να μας πεις. Πολλά. Κάτω. Κολ. Κόλ. Τι πέταξε. Μιλά. Δεν τελείωσε. Εσύ τώρα θες να συγκεντρωθείς και γι' αυτό δεν μιλάς. Τι ζορίζεσαι? Δεν έχω μάθει να χάνω, να ξέρεις. Ούτε εγώ. Πόσα έβαλε? Εγώ θεωρώ ότι συμβαίνει. 2.500. Τσεκ. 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 Έχουμε όλοι. Βέβαια. Όλοι. Θα βλέπω. Τα χαρτιά σας. Τα χαρτιά σας. Τι να τα ανοίξω τώρα με αυτά που μου έδωσες. Βγαίνει από εδώ το τραπέζι από ό,τι βλέπω, από μένα. Θέλω να μου πεις για ποιο λόγο ασχολήθηκες με τη δημοσιογραφία. Γιατί θεωρούσα και θεωρώ ότι ήμουν καλή στο γραπτόλογο. Ναι. Και γιατί ήθελα να ασχοληθώ με κάτι που θα έχει να κάνει με τον αθλητισμό. Οπότε Αθλητική ήθελα- κατευθείαν, αθλητική δημοσιογραφία ξεκίνησες. Η ξινή ή εκακμή? Ξινή. Δεν Ξινή, φαίνεται. φαίνεται. Για αυτή εκεί ήθελα να το πάω. Παίζεις μπάλα, είσαι δημοσιογράφος, είσαι τραγουδίστρια, είσαι το όνειρο κάθε μικρού παιδιού. Αν ήσουν αγόρι. Καταλαβαίνεις πώς το εννοώ? Όχι. Άκυρη ερώτηση αυτή. Κάθε ποδοσφαιριστής που σέβεται τον εαυτό του είναι γεμάτος τατουάζ. Από ό,τι δεν βλέπουμε τώρα, από ό,τι έχουμε δει όμως παλιότερα, Στα μανίκια μου το λες. αν μπορούσε να το κάνεις, Δεν ξέρω μέχρι που φτάνει το που κάνω σε φορά μέχρι εδώ. είσαι κι εσύ μια περίπτωση όπως όλες τις άλλες. Δεν τα έκανα λόγω ποδοσφαίρου το άλλο. Αλλά? Τα έκανα γιατί με εκφράζω. Αντικειμενικά θέλω να μου πεις ποιος είναι καλύτερος, ο Μπουφόν ή ο Κασίγιας. Αντικειμενικά. Αντικειμενικά. Ο Κασίγιας. Υποκειμενικά, Ο Κασίγιας. με το συναίσθημα, ο Κασίγιας. Ή ζηλεύεις λίγο τη θέση της Σάρα Καρμπονέρο. Θα ήθελες να είσαι στη θέση της. Κοίτα. Κοιτάω. Το μόνο που έχει παραπάνω από μένα είναι πράσινα μάτια. Τα οποία θα μπορούσα να τα έχω κι εγώ γιατί ο μπαμπάς μου έχει πράσινα μάτια. Καλά, σίγουρα. Κατά τύχη δεν έχω. Και τι, 10 πόντους παραπάνω στο ύψος, σιγά. Παναγία, με αυτά Εγώ όμως φτιάχνονται. είχα άλλα χαρίσματα τα οποία αυτή δεν είχε και τη τα έκανε δώρο ο Κασίγιας. Δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Τα ωραία αρώματα μπαίνουν σε μικρά μπουκαλάκια, έχω να σου πω τώρα. Και τα δηλητήρια. Και τα δηλητήρια. Αυτή είναι η Χρύσα Ζερβού, κυρίες και κύριοι. Υπάρχει γενικό ποδόσφαιρο στην Ελλάδα. Σαφώς και υπάρχει. Θέλεις να μας μιλήσεις λίγο γι' αυτό? Θες να ξεκινήσω την άλλη εθνική? Θέλω να μου ξεκινήσεις αν υπάρχουν
χρηματοδότηση για το γυναικείο ποδόσφαιρο. Αν υπάρχουν, πέρα από τον ΟΠΑΠ νομίζω που χρηματοδοτεί μερικές ομάδες. Πώς το βλέπεις το γυναικείο ποδόσφαιρο στην Ελλάδα? Δεν υπάρχει χρηματοδότηση έτσι κι αλλιώς. Εδώ δεν υπάρχει στο αντρικό. Καλά, ναι, αυτό να πεις. Οι ομάδες προσπαθούν τοπικά, δηλαδή ο Όφη, ας πούμε, Ναι. είναι πάρα πολύ καλά. Γιατί γυναικείο μιλάς, έτσι? Η τοπική κοινωνία, ναι. Ναι. Και το λογοτέλειο. Στα Χανιά που είχες πάει, είσαι ακόμα στα Χανιά? Το δελτίο μου είναι ακόμα εκεί. Α, δεν παίζεις όμως. Έχω 2 χρόνια να παίξω. Γενικά έχεις σταματήσει? Σταμάτησα στο πικ, αφεντική. Καλά έκανες. Έτσι σταματάνε μεγάλοι παίκτες. Σε ποιο δημοσιογραφικό σταθμό μπορούμε να σε βρούμε ή site? Μπαλακρίς.gr. Τις μέρες που έχουμε αγώνες Champions League, διώχνεις το αγόρι σου δεν να κάτσεις, απλά ξεκαθαρίζω να κάτσεις με τις φίλες σου να πάρεις μπύρες, πίτσες και τέτοια? Όχι, το βλέπουμε όλοι μαζί. Πες μας μια κακή συνήθεια που έχεις. Πολλές. Πες μου 5 κακές συνήθειες που έχεις. Βομολοχώ. Τζογάρα. Ξενυχτάω. Πίνεις? Πίνω και νευριάζω εύκολα. 5. Πολύ ωραία. Πες θα μας... μπορούσα να λέω όλη νύχτα κι άλλα. Θέλω να μου πεις μέσα σε 10 δευτερόλεπτα 5 καλές βρισχές. 5. Σε μια μικρή περιήγηση που έκανα σελίδα στο Facebook, είδα ότι σου γράφουν πολλοί δημοσιογράφοι από την Αθήνα. Ίσα-ίσα και με γυναίκα είναι πολύ πιο δύσκολο. Να τη δεχτούν οι άντρες συναδέλφοι. Στο αντροκρατούμενο περιβάλλον. Είναι πολύ δύσκολο να πει κάποιος όντως ότι κάποια είναι καλή. Θες να γίνεις μια Χριστίνα Βραχάλη? Τι εννοείς? Είμαι ήδη η Χριστίνα Βραχάλη της Κρήτης. Συγχαρητήρια. Τι κατηγορία είναι ο ΑΟΧ, ο Εργοτέλης, ο Όφη και ο Ηρόδοτος, θέλω να μου πεις στο γυναικείο ποδόσφαιρο? Ο Ηρόδοτος δεν έγινε και ομάδα πια. Είχε παλιά. Α, δεν έχει. Σημείωσέ το. Ωραία. Ο ΑΟΧ είναι β' εθνική, ο Όφη είναι επίσης β' εθνική. Τον ΑΟΧ τον άφησες α' εθνική και τώρα είναι β' εθνική από ό,τι μου λες. Μεγάλη ιστορία και πικρή δεν θέλω. Δεν θες ούτε γι' αυτό να μιλήσουμε. Πολύ ωραία. Γιατί την καλέσαμε? Θέλεις να την αναλύσω? Δεν θέλω να μου την αναλύσεις. Ο Εργοτέλης? Θα βγάζω και συναίσθημα γι' αυτό. Θέλω να μου πεις λίγο για τον ΑΟΧ, αν μπορείς. Λοιπόν, το ΑΟΧ γιατί έπεσε, θέλεις να μάθεις? Ναι. Στη βαθμολογία είχε σωθεί ο ΑΟΧ. Είχε περάσει στους 4 του κυπέλλου Ελλάδος. Όπως και ο Εργοτέλης. Ήταν και οι δύο ομάδες. Ωραία. Είχαμε πάει λοιπόν στη Χαλκίδα και επειδή ο ΑΟΧ είχε πολλά προβλήματα. Χαλκίδα έχετε πάει για τους αγώνες του κυπέλλου? Και Final Four. Α, γίνεται Final Four στο γυναικείο. Πολύ ωραίο αυτό. Ο ΑΟΧ είχε πάρα πολλά προβλήματα και ήρθε με πιτσιρίκια, ήρθε με απληρωματικές, δεν ήρθαν πολλές βασικές κτλ. Είχες πάει και εσύ βέβαια? Είχα πάει και εγώ και αποφάσισα να μην κατέβω να παίξω. Δεν ήξεραν όμως. Και πραγματικά ούτε εγώ που κανονικά θα έπρεπε εκείνη τη στιγμή να μου κόψει, αλλά λόγω της συναισθηματικής φόρτισης δεν το σκέφτηκα καν. Ότι άμα δεν κατέβεις μηδενίσεις και παίρνεις κατηγορία. Κόψαν και βαθμούς από το πρωτάθλημα. -3 δεν πάει αυτό κάτι? Και από τη νέα σεζόν μετά. Ναι. Οπότε, εφόσον ο ΑΟΧ είχε σωθεί στο τσακ, έπεσε. Έχεις πει ότι σ' αρέσουν υψηλοί, μελαχρινοί με μουσια. Αυτό το είχα πει. Θέλω να μου πεις αν ισχύουν όλα αυτά που ακούμε κατά καιρούς για απειλές διαιτητών από στελέχη και κάτι τέτοια στο τοπικό ποδόσφαιρο. Στο τοπικό. Γενικά, θέλω να μου μιλήσεις για τοπικό. Δηλαδή μπαίνουν μέσα στα αποδυτήρια, χτυπάνε πόρτες. Είναι οι οπαδοί με τις κατσούνες και τους χτυπάνε τα πόδια στους επόπτες. Ισχύουν κάτι τέτοια? Άκουσες αυτά. Ισχύουν? Και πού δεν γίνονται αυτά? Παντού γίνονται. Και στο γυναικείο γίνονται. Μα και το γυναικείο μιλάμε τόση ώρα. Απ' την ευαίσθητη σου ψυχή προέκυψε το τραγούδι? Ήξερα ότι τραγουδάω ωραία. Σε μια κλήρωση της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Ηρακλείου είχε live μουσική και έτυχε εκεί όταν είχε σπάσει πλέον ο κόσμος για να μην τους τρομάξουμε. Πόσα ποτά έχεις πιει και βγήκες και τραγούδισες? Είχα πει κρασάκι, να πω την αλήθεια, το ομολογώ. Τραγούδισα, ήταν εκεί ο ιδιοκτήτης του Μήλος που τότε δεν τον είχε πάρει ακόμα όμως και με άκουσε. Όταν λοιπόν άνοιξε το μαγαζί, μου πρότεινε να πάω και δέχτηκα. Αυτό ήταν λοιπόν, κυρίες και κύριοι. Άλλη μια ψηλή κουβέντα έφτασε στο τέλος της. Ευχαριστούμε τη Χρύσα Ζερβού που ήταν μαζί μας. Όποιος θέλει να κάνει subscribe, πατάει εδώ ή το κουδουνάκι. Όποιος θέλει να κάνει like στο Facebook, πατάει πάλι εδώ, γιατί στο Facebook είναι στο ίδιο σημείο. Και μας ακολουθεί στη σελίδα μας, ψηλή κουβέντα με ελληνικούς χαρακτήρες. Κάτι να προσθέσεις? 5 και 2, 7. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε για ακόμα μια φορά τη Χρύσα που ήταν μαζί μας. Ευτυχώς δεν έπαιζε Ρεάλ και ήρθε στη συνέντευξή μας. Αυτοί είμαστε, αυτό κάνουμε, αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε και δεν υπάρχει ταβάνι. Γεια σας.
Ωραία, πάμε το Το ρεφρέν. ακούω τις Κυριακές στο Disney σε λίγο. I'm blue, double, double.